Λοιπόν και μόνο αγώνας. Θα παρακαλέσω, όπως σε κάθε περίπτωση που κλείνει μια εκδήλωση της Χρυσής Αυγής, διότι η Χρυσή Αυγή είναι ένα πολιτικό κόμμα βεβαίως νόμιμο, κανείς δεν μπορεί να αμφισβητήσει την νομιμότητά μας, αλλά η Χρυσή Αυγή είναι παράλληλα και μια μονάδα στρατιωτική. Ναι. Θα σας καλέσω λοιπόν όλους σε θέση προσοχής να ψάλουμε για μία ακόμα φορά τον εθνικό μας ύμνο. Οι σημαίες ψηλά, συναγωνιστές, να ανάψουν οι πυρσί. Προσοχή! Σε γνωρίζω από την όψη του σπαθιού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη που μετράει τη γη. Απ' τα κόκκαλα γραμμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα αντριωμένη χέρο-χέρο ελευθεριά και σαν πρώτα αντριωμένη χέρο-χέρο ελευθεριά και σαν πρώτα αντριωμένη χέρο-χέρο ελευθεριά. Ζήτω η νίκη! Ζήτω! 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 Χρυσή Αυγή! Αίμα, τιμή, Χρυσή Αυγή! Τα γραφεία της τοπικής νοτιών προαστίων θα